Είναι ο Κωνσταντίνος Παπαγεωργίου. Το σέρβις. Κυρίες και κύριοι. Κωνσταντίνος Παπαγεωργίου. Εξαιρετικό σέρβις. Το χάνει. Ξανά μάνα. Παπαγεωργίου Κωνσταντίνος. Σέρβις. Για με την μπάλα. Τελειώνει. It's out! Παπαγεωργίου 2. Παπαγεωργίου 2. Παναγίτο 0. Μηδέ 3. Σέρβις. Παναγίτο. Το άστιγος μπορεί να γελάσει 3 μέρες με το τώρα. Ξανά μάνα. Άσε ρε μαλάκα. Έπιανε τον 3 φορές ρε μαλάκα. Κάτω τα ρε. Δώσε, δώσε. Πήρε εκεί. Είναι ο Παπατζόρτς. You are Silatis. Έλα. Κάτω του, έλα. Άμε, πράμε. Δεν τα είπα εδώ, κύριε Εγώ παιδιά, τέσσερις μάπες είναι καφέ μια μέσα. Παναγίτο. Ρε, δεν σβήνεται όλο το βίντεο όπως βιούμε. Έλα! Out! Μα το κάνετε ρε! Για να πιο κάτω, λάβω ξανά.